Μόνο εικόνες, εκτός από τον τίτλο πάνω. Το πρώτο στοιχείο που ήθελα να πω έτσι συνολικά με την εκπαίδευση και με τις ιδέες που γεννά στο μυαλό ως το βαθμό για την εκπαίδευση είναι αυτό που δείχνει το σύμβολο. Τώρα το προέρχεται από την Αμερική, ίσως είναι τυχαίο, ίσως όχι, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι γύρω από την εκπαίδευση, γύρω από αυτό που εννοούμε ως εκπαίδευση, περιστρέφονται πολλά πράγματα, ιδίως στην ιατρική εκπαίδευση. Πάνω, θα δείτε πάνω αριστερά, αμφιθεατρικό μάθημα. Από την άλλη πλευρά, στην άλλη γωνία, θα δείτε μια προσωπική προσπάθεια μελέτης. Εδώ, στην κοντινή μου γωνία, υπάρχει το εργαστήριο, η άσκηση στο εργαστήριο. Και στην άλλη πλευρά οι εξετάσεις. Από τη μία έχουμε την ομάδα την κλινική, την οποία έχει κανείς στο νου του όταν μπαίνει στη σχολή, και από την άλλη του αποφύτους που είναι το σημείο καμπής. Βγαίνουν από τη σχολή, έχουν περάσει από όλα τα στάδια που προείπαμε και περνάνε στο επόμενο, στην κλινική. Σε κάθε ένα από αυτά τα σημεία μπορεί να γίνουν παρατηρήσεις σε σχέση με ελλείψεις, μπορεί να γίνουν προτάσεις για καινοτομίες και μπορεί ο καθένας να συνεισφέρει από την εμπειρία του. Αυτό το τελευταίο στοιχείο της εμπειρίας είναι αυτό που προσπαθεί να αντλήσει ο Σύλλογος αυτά που έχουν περάσει από αυτήν την εκπαιδευτική διαδικασία και στο βαθμό που αφορά εμάς περισσότερο από τους εκπαιδευόμενους. Όχι ότι οι εκπαιδευτές θα έχουν να πούν λιγότερα ή λιγότερο σημαντικά, αλλά οι εκπαιδευόμενοι συνήθως δεν εκφράζονται, θεωρούν ότι αυτά που έχουν να πούν δεν είναι τόσο σημαντικά ή τα αφήνουν για μεταγενέστερο χρόνο. Μέχρι που ξεχνούν. Σε κάθε ένα από αυτούς τους τομείς μπορεί κάποιος να σκεφτεί και να πει μια καινοτομία. Να πει, ας πούμε, στο αμφιθεατρικό μάθημα, θα μπορούσε να πει κάποιος τις ηχογραφημένες διαλέξεις, τις διαλέξεις που δίνονται από το Kaplan, από άλλα κέντρα ας πούμε, που έχουν άλλο προσανατολισμό. Εκεί που υπάρχει το μάθημα με το βιβλίο, κάποιος θα μπορούσε να πει: έχουμε το CD-ROM, έχουμε virtual patient, τον εικονικό ασθενή. Τρίτη λέξη εκεί, εντάξει. Εδώ που υπάρχουν τα μικροσκόπια, θα σας πει κάποιος ότι έχουμε το συναισθιακό, πια δεν έχουμε το απλό οπτικό, έχουμε τα ειδικά μικροσκόπια που θα δείτε να υπάρχουν στο Ίδρυμα της Ακαδημίας. Και στις εξετάσεις θα δείτε καινοτομίες πολλές, θα δείτε διαφορές από κράτος σε κράτος. Πάντως, ό,τι και να γίνει γύρω από αυτό το κύκλο, ο κύκλος μένει ίδιος. Στο κέντρο υπάρχει το δέντρο της εκπαίδευσης, το οποίο εδώ σε εμάς δείχνει την αρχή και το τέλος του. Την αρχή που είναι ο καρπός, ο σπόρος, και το τέλος που είναι το πλήρως αναπτυγμένο δέντρο. Στο ενδιάμεσο υπάρχουν όλα τα στάδια για τα οποία μεριμνά ένας εκπαιδευτής. Τα στάδια στα οποία το φυτό είναι εύθραυστο, είναι ευπαθές στην αρχή και χρειάζεται την καθοδήγησή του. Προστασία από παράσιτα, προστασία από οτιδήποτε μπορεί να το θέσει σε κίνδυνο, μέχρι ότου να μεγαλώσει, να γίνει αυτύπακτο και να μπορέσει να σταθεί και να ανταποκριθεί στους καιρούς και στις συνήθειες. Ένα δεύτερο στοιχείο κομβικό, όχι επειδή συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν αυτόν τον καιρό στην Ελλάδα, αλλά γενικά στην εκπαίδευση είναι τα οικονομικά της εκπαίδευσης. Όλα όσα είπαμε πριν και όλα όσα μπορεί να πει κανείς και όλα όσα αφορούν το μέλλον και το μέλλον που μπορούμε να φανταστούμε και αυτό που δεν μπορούμε και που θα θέλαμε, περνάνε αναγκαστικά μέσα από το πεδίο των οικονομικών. Η χώρα ξέρουν όλοι τι περνάει, γι' αυτό και το σηματάκι εκεί στην άκρη του IMF. Όπως και να έχει λοιπόν, είτε περνάει καλά είτε άσχημα, θα πρέπει να κάνει ένα προγραμματισμό για να δει πώς θα επενδύσει. Αυτό που είπε πριν η Ελίνα, ότι εν μέσω κρίσης η Αγγλία θα επενδύσει, για την Αγγλία είναι κάτι πολύ ωφέλιμο. Κατά τη στοιχεία θα πρέπει να κάνουμε και εμείς το ίδιο, στο βαθμό που μπορούμε. Και αν δεν μπορούμε, να το κάνουμε με όρους ελαχίστων πόρων, αλλά όχι ελάχιστης ποιότητας. Αυτό είναι διαφορετικό το ένα από το άλλο. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε λεφτά, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Υπάρχει λοιπόν στο κέντρο ο Schwarzenegger, που ήταν κυβερνήτης της Καλιφόρνια το 2008, είχε πει ότι το 2008 θα ήταν η χρονιά της εκπαίδευσης και λέει: ας ξεκινήσουμε το μάθημά μας από ένα άδειο χρονοκιβώτιο. Το πρώτο μάθημα είναι τα οικονομικά. Θα πρέπει λίγο να τα δούμε τα οικονομικά. Εδώ κάτω οι παραπομπές που γράψετε δεν φαίνεται, δεν έχουν και σημασία. Τη μία την έχει αναφέρει ήδη, την ανέφερε η Τάνια πριν. Ας μην την αναλύσουμε τώρα, θα περάσουμε στη συζήτηση που θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Πρόσφατα χάσαμε, εμείς που κάποιοι που είμαστε πιο πολλοί της Apple, χάσαμε το Steve Jobs, αμφιλεγόμενο βέβαια για πολλούς, αλλά σε άλλα σημεία ορματιστή. Σε μια πολύ διάσημη ομιλία του που έχει περάσει στο YouTube και στα TED, για όσους ψάχνουν στις ιστοσελίδες αυτές,
είχε κάνει την ομιλία στο Στάνφορντ και μόνο που έγινε γνωστή αυτή η ομιλία με το θάνατο, γιατί στην αρχή δεν την ξέραμε πολύ, ήταν πολύ ωφέλιμο. Τέλος πάντων, έκλεισε με αυτό το ρητό, stay hungry, stay foolish. Δηλαδή να μένει κάποιος με ανοιχτή την όρεξη για νέα πράγματα και. Ή μάλλον δεν θέλω να σας προκαταλάβω. Εν πάση περιπτώσει, ας πούμε, ότι το foolish έχει να κάνει με όλα τα στοιχεία ενός ανθρώπου που δεν είναι χορτασμένος, δεν είναι τελειωμένος, έχει ακόμα να δει και να διερευνήσει πολλά. Και επειδή η έρευνα πάει μαζί με την εκπαίδευση, και όπως το κάνουμε και απόψε, πιστεύουμε και εμείς σε αυτό. Εκτός όμως από το Steve, εμείς χάσαμε πρόσφατα και άλλη μια κυρία που έγινε γιατί να προσθέσω διαφάνειες, ενώ δεν το είχα σκοπό. Αν δεν είχα γράψει το όνομα, δεν ξέρω αν θα την ξέρατε. Η κυρία Σαμίου θα ήταν μια γιαγιά με άσπρα μαλλιά που πέθανε στην Αθήνα, μέσα στην αφάνεια, αλλά ευθύνεται για μια καταγραφή της μουσικής παράδοσης. Είπαμε πριν για την τέχνη και τη μουσική και τι ρόλο παίζει στην αντίληψη του ανθρώπου, είτε είναι γιατρός είτε όχι. Και εισέφερε τόσο πολύ αυτή η γυναίκα που το ίδιο το Πανεπιστήμιο και η ίδια η πολιτεία την τίμησε. Την τίμησε πρωτού πεθάνει, ευτυχώς, γιατί πολλές φορές χάνουμε ανθρώπους που προσφέρουν και δεν έχουμε προλάβει να τους τιμήσουμε. Στο άλλο κομμάτι της οθόνης είναι οι συνεργάτες της. Δεν ξέρω αν τους ξέρετε, δεν νομίζω να τους ξέρετε. Πάνω στη γωνία είναι ο Χρόνης Αηδονίδης, τραγουδιστής, ο βιολιστής είναι ο Νίκος Οικονομίδης, ο Οικονομόπουλος που γράφει στο PubMed και πιάνει το δαιμόνιο. Οικονομίδης, βιολιστής. Ο Λάμπρος Ολιάβας, ίσως τον έχετε δει, έχει την παράσταση του Αλάτι της Γης, αλλά είχε αντίστοιχο πρόγραμμα στο ραδιόφωνο πολλά χρόνια πριν. Ο Σοκράτης Συνόπουλος έχει την πολίτικη λύρα του. Αν δεν έχετε ακούσει πολίτικη λύρα, ακούστε τη και μόνο σαν άκουσμα είναι το κάτι άλλο. Ο Γεράκος Τιμέθιος Σίμωνας Καράς είναι ο άνθρωπος που ενέπνευσε τη Σαμίου, ο δάσκαλος, ο μέντορας της, αυτός που την οδήγησε στις αναζητήσεις της στην Ελληνική Ήπεθρο και που βοήθησε να διασωθούν τα διαμάτια της ελληνικής μουσικής, τα οποία θα πρέπει να ξέρουμε αν θέλουμε να καταλάβουμε τι είναι η Ελλάδα και από πού προέρχεται. Και τους υπόλοιπους πιστεύω τους ξέρετε, τον Σαββόπουλος, την Ελευθερία Νορβατάκη, τον Κώστα Νορβατάκη δεν τον ξέρετε, εντάξει είναι από την Κρήτη, τη Γλυκερία και εντάξει το Μόσχο δεν τον ξέρετε, με το Σαντρούκι. Η Δόμνα δεν πρόλαβε αυτό το συμβάν, γεννήθηκε πιο μετά, αφού είχε συμβεί. Δεν το έβαλε για κανέναν λόγο, πέραν του ότι υπάρχει αυτή η έκθεση στο Μουσείο Μπερνάκη που ήθελα να την πω. Δυστυχώς είναι μόνο 2 μέρες περιθώριο, αν κάποιος προλαβαίνει να τη δει, αλλά θα με ενδιαφέρει να δουν περισσότεροι, τουλάχιστον εμένα. Την έφανε όμως και ένα λόγο ακόμη. Η Ελλάδα έχει στο παρελθόν της ζημίες, έχει καταστροφές. Δεν είναι μια χώρα που πέρασε μέσα από μια διαδικασία εξέλιξης όπως ήταν η αναγέννηση ομαλά όλη η Ευρώπη. Και εκτός από ότι δεν πέρασε μέσα από αυτή τη διαδικασία, εκτός από το ότι είχε ένα ταραχώδη αιώνα, είχε και μια τέτοια μεγάλη ζημία, μεγάλη πληγή εθνική, που χωρίς να θέλω να είμαι εθνικιστής, είχε τεράστια επίπτωση, τεράστια επίδραση. Επομένως, θέλω να παρακαλέσω κάθε φορά που κάποιος σκέφτεται την Ελλάδα ανάμεσα στα ευρωπαϊκά κράτη και γυρνάει το βλέμμα προς την υπόλοιπη Ευρώπη, αφενός με να σκεφτεί τη Δόμνα Σαμίου και τον πολιτισμό που φέρει μαζί της και το ότι εμείς οφείλουμε να διασώσουμε αυτόν τον πολιτισμό, παρότι μπορούμε να μετέχουμε στον ευρωπαϊκό. Εμείς έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Το αντίστροφο δεν είναι εύκολο. Να σκεφτεί επίσης ότι υπάρχει μέσα στα αρώματα του Παρισιού, μέσα στα Edelweiss, μέσα σε οτιδήποτε στο ελληνικό σας εγκέφαλο αντικατοπτρίζει και εκπροσωπεί την Ευρώπη, υπάρχει και λίγο από τη στάχτη της Μύρνης. Και σαν τελευταία παρατήρηση, βρήκα, ψάχνοντας στο διαδίκτυο τις τελευταίες μέρες, αυτή εδώ τη χιλιογραφία του Κυριακόπουλου, παράφραση του ρητού του Καζαντζάκη. Ο άνθρωπος είναι ταξιφόβου και ελπίδας, ο Καζαντζάκης είχε πει: δεν ελπίζω τίποτα, δεν φοβάμαι τίποτα. Αυτός ο άνθρωπος που είναι από την εποχή μας λέει: δεν ελπίζω τίποτα, δεν περιμένω τίποτα, είμαι Έλληνας. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, μιας και μιλάμε για εκπαίδευση, έχει εκπαιδευτεί και φτάνει να το πει αυτό. Και πιστεύω ότι ένα μέρος της λειτουργίας και του ρόλου του Πανεπιστημίου είναι να εκπαιδεύσει τους ανθρώπους να διαφύγουν από αυτή την παγίδα και να αρχίσουν και να πιστεύουν και να ελπίζουν και να περιμένουν πράγματα. Όχι μόνο επειδή τα δικαιούνται όπως όλοι οι άνθρωποι, αλλά και επειδή παίρνοντας αυτά τα οποία προσδοκούν, θα προσφέρουν ακόμη περισσότερα παραπέρα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο.
μιλήσουμε χωρίς διαφάνειες, γιατί έτσι μας ήρθε η εντολή και νομίζω καλά έκανε που είπαν χωρίς διαφάνειες, γιατί οι διαφάνειες λίγο είμαστε πιο φιλικοί όταν μιλάμε χωρίς διαφάνειες. Χάρηκα πάρα πολύ που δείξατε τη Δόμνα Σαμίου, γιατί ήταν πραγματικά ένας άνθρωπος, και χάρηκα που αναφέρατε τον Αηδονίδη, γιατί ήταν ο άνθρωπος ο οποίος εξέφρασε σαν τραγουδιστής, σαν εκτελεστής, έτσι, πολλά πράγματα από την δημοτική παράδοση, την οποία έχουμε ξεχάσει. Και χάρηκα πάρα πολύ που πραγματικά την τιμήσανε πριν το θάνατό της. Στην Ελλάδα συνήθως τιμούμε όλους τους ανθρώπους μετά το θάνατο, γιατί εκεί τους δικαιώνουμε, έτσι, γιατί τους δικαιώνουμε ζωή. Τρία ερωτήματα βάλατε σήμερα στην εκδήλωση αυτή. Το πρώτο ερώτημα είναι πού εντοπίζετε κατά τη γνώμη σας το κυριότερο πρόβλημα της ιατρικής εκπαίδευσης στην Ελλάδα το 2012 και πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, να μην κάνω για να συζητήσουμε μετά. Νομίζω ότι το μεγάλο πρόβλημα, για μένα τουλάχιστον, εκφράζω την προσωπική μου γνώμη της ιατρικής εκπαίδευσης στην Ελλάδα, είναι η ανομοιογένεια της εκπαίδευσης. Δεν έχουμε ομοιογένεια στην εκπαίδευση. Δηλαδή, έχουμε πάρα πολλά κέντρα στην Ελλάδα ιατρικά, πάρα πολλές κλινικές, πάρα πολλά πανεπιστήμια, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο το κάθε ένα από αυτά μπορεί να προσφέρει εκπαίδευση. Και δεν μιλάω για το κέντρο το ίδιο. Θα μιλήσω και για τους ανθρώπους που είναι μέσα στο κέντρο. Δηλαδή, μπορεί να μιλάμε για ιατρική Αθηνών, αλλά η ιατρική Αθηνών, που είναι η πιο μεγάλη ιατρική σχολή στην Ελλάδα, έχει τρομερή ανομοιογένεια στην εκπαίδευση, αν θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές. Και αυτή η ανομοιογένεια δεν μοιάζει να αφορά μόνο τη σχολή. Αφορά και τους επιμέρους μαθήματα της σχολής. Έτσι. Και δεν αφορά μόνο τους φοιτητές ιατρικής, αφορά και τους ειδικευόμενους. Αυτούς που ψάχνουν μέσα στα 5, στα 4, στα 7 χρόνια να μάθουν πράγματα που ίσως δεν πρόλαβαν να μάθουν στο πανεπιστήμιο. Και το ερώτημα είναι ποια είναι η λύση σε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν υπάρχει λύση σε αυτό. Πραγματικά δεν ξέρω αν υπάρχει λύση. Υπάρχει το ταλέντο του εκπαιδευτή, υπάρχει το μεράκι των ανθρώπων που δουλεύουν πάνω στην εκπαίδευση, αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο ποσοστό που είναι εντελώς αδιάφορο πάνω. Και πρέπει να το πούμε αυτό το πράγμα και να το παραδεχτούμε. Γιατί το περάσαμε κι εμείς οι ίδιοι, δεν ήταν ότι το περνάτε μόνο εσείς. Όλοι τα περάσαμε αυτά τα πράγματα. Και ψάχναμε συνήθως έναν τον οποίο βλέπαμε ότι είχε όρεξη. Να πάμε δίπλα του για να μάθουμε, να αντλήσουμε πληροφορία, να αντλήσουμε γνώση. Τον κυνηγάγαμε δηλαδή. Και αυτός ίσως ήταν ένας. Δυστυχώς, δεν ήταν πολύ. Και αυτός ο ένας κάποτε κουραζότανε. Αλλά νομίζω ότι αυτό το πράγμα, όσο βλέπεις κόσμο να μαζεύεται γύρω σου, δεν πρέπει να κουράζεσαι, πρέπει να χαίρεσαι και να προχωράς παρακάτω. Άρα νομίζω ότι, συνοψίζοντας την πρώτη ερώτηση, το πρόβλημα είναι για μένα η ανομοιογένεια. Δεν υπάρχει ομοιογένεια εκπαίδευση στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει κόσμος ο οποίος, και όχι μόνο στην Ελλάδα, μπορεί και σε πολλές άλλες χώρες. Εγώ έχω την εμπειρία της Μεγάλης Βρετανίας. Δεν μπήκα σε ένα μεγάλο πανεπιστήμιο, στο Imperial College, δεν έμαθα από όλους πράγματα. Και εκεί υπήρχαν άνθρωποι που ήταν αδιάφοροι. Και εκεί υπήρχαν άνθρωποι που δεν ξέραν να εκπαιδεύσουν. Έτσι. Υπήρχαν όμως και άνθρωποι που πραγματικά είχαν μεράκι, είχαν ταλέντο. Και η εκπαίδευση είναι και ταλέντο για μένα. Άρα λοιπόν η λύση είναι πάρα πολύ δύσκολη να το πει κανένας. Κάποτε έγραψα σε ένα κείμενο ότι πρέπει να μπει ένα οριοθετημένο πρόγραμμα εκπαίδευσης. Ανά ειδικότητα, ανά κλινική, ανά έτος. Αλλά τελικά αυτό, όσες φορές και αν προσπαθήσαμε να το κάνουμε μέσα στην ίδια μας, την δικιά μας τουλάχιστον την ειδικότητα, εγώ είμαι πνευμονολόγος, είδα ότι και εκεί αντιμετωπίσαμε προβλήματα. Γιατί όταν παίρναμε τις εντυπώσεις των ανθρώπων που συμμετείχαν σε αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, τι γράφανε από κάτω. Πέρασε σαν να μην εμφανίστηκε. Μας είπε πράγματα τα οποία δεν είχαν ισχύ στη βιβλιογραφία. Βαρέθηκε να φτιάξει διαφάνειες από το 1995, ήταν οι τελευταίες του. Δηλαδή γράφαν άνθρωποι πράγματα τα οποία τα βλέπαμε καθημερινά. Και τα βλέπαμε και εμείς που συμμετείχαμε στο πρόγραμμα. Άρα νομίζω ότι είναι εδώ. Στο δεύτερο θέμα που θέσατε, που αφορά την αξιολόγηση των μελών των ΔΕΠ, πάλι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Εγώ είμαι υπέρμαχος της εσωτερικής αξιολόγησης και της αξιολόγησης από τους φοιτητές. Το πιστεύω ακράδαντα αυτό το πράγμα. Και είναι νομίζω αυτό που λείπει. Γιατί αν πάτε σε μια κρίση ενός μέλους ΔΕΠ στο πανεπιστήμιο, δηλαδή εκεί που μαζεύονται τα 20 μέλη για να μιλήσουν για την αξία αυτού του ανθρώπου, θα ακούσετε τις δημοσιεύσεις που έχει κάνει, τον impact factor των δημοσιεύσεων, το citation index που είναι τι μάζεψε από όλους τους υπόλοιπους. Τώρα έχουμε και το H-index, το οποίο είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό αντικείμενο. Θα ακούσετε πόσες φορές παρουσίασε σε συνέδριο, αλλά δεν θα ακούσετε ποτέ πώς εκπαιδεύει τους φοιτητές. Δεν θα το ακούσετε αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό δεν μπορεί να αξιολογηθεί. Ακούγεται φυσικά ότι συμμετέχει στην εκπαίδευση των φοιτητών του 5ου έτους. Πώς? Πόσα μαθήματα κάνει? Πόσες ώρες δαπανά την ημέρα? Πόσους έχει πάρει από το χεράκι να πάει να τους μάθει 5 πράγματα
να πάνε να τους βάλει να ακούσουν ένα πνεύμονα, εγώ μιλάω για τη δική μου ειδικότητα, να αξιολογήσουν έναν ασθενή, να πάρουν ένα αίμα, να τους μάθει ένα τέτοιο πράγμα. Απλό. Είναι πραγματικά το μεγάλο πρόβλημα αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αξιολόγηση σε αυτό το πράγμα. Και θα δείτε ανθρώπους που έχουν χιλιάδες δημοσιεύσεις, αλλά δεν τους ξέρει κανένας φοιτητής. Κανένας. Άμα τους ρωτήσετε ποιος είναι αυτός, δεν το γνωρίζω. Άφαντος, γράψαν κάποτε κάποιοι. Όταν υπήρχε κάποτε νομίζω πριν 4 χρόνια, που μας δώσαν ένα χαρτί από τη σχολή που μοιράζαμε στους φοιτητές στο τέλος κάθε εκπαίδευσης και το συμπληρώνανε και το δίνανε πάλι πίσω στη σχολή ανώνυμα. Έγραφαν σε μερικό άφαντος, αόρατος. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα της αξιολόγησης που κάποτε πρέπει να το αντιμετωπίσουμε, θα έλεγε κανείς, με ρεαλιστικότητα και να δεχτούμε την κριτική. Όσο σκληρή και να είναι. Είμαστε έτοιμοι και πρέπει να είμαστε έτοιμοι να τη δεχτούμε αυτή την κριτική. Γιατί αυτή είναι η δουλειά μας. Η δουλειά μας είναι να εκπαιδεύουμε τους φοιτητές και να τους μαθαίνουμε πράγματα. Όχι μόνο τους φοιτητές, και τους ειδικευόμενους φυσικά. Αυτή είναι η δουλειά μας. Αλλά κύρια για εμάς τους πανεπιστημιακούς είναι οι φοιτητές. Οπότε αυτό είναι μια μεγάλη ευθύνη. Και πάω στο τρίτο θέμα, για να μην μακρηγορήσουμε πολύ, με ποια βασικά βήματα μπορεί να βελτιωθεί η εκπαίδευση των ειδικευομένων γιατρών. Εγώ θα προκαλέσω σε αυτό και θα πω ότι ένα από τα στοιχεία που θα περίμενα να βελτιωθεί η εκπαίδευση των ειδικευομένων γιατρών είναι να έχω υψηλή ποιότητα ειδικευομένων γιατρών. Πράγμα το οποίο δεν το έχω. Έχουμε μια ανομοιογένεια, έχουμε ανθρώπους που, θα το πω και αυτό με την ευθύνη των λόγων μου, που ίσως δεν έπρεπε να περάσουν έξω από την ιατρική. Βρέθηκαν στην ιατρική από λάθος. Περνάγανε περαστική. Το πώς την τελείωσαν, πού την τελείωσαν, πώς τα κατάφεραν και εμφανίστηκαν στον αγώνα της ιατρικής, αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Αλλά δεν είναι ένα σχεδίο αυτό. Είναι πάρα πολύ. Και αυτή είναι ίσως ένα τροχοπέδι στην εκπαίδευση. Γιατί δεν ξέρουν τα βασικά. Δεν γνωρίζουν πράγματα που ίσως θα έπρεπε να τα γνωρίζουν όλοι από το πρώτο ή το δεύτερο έτος. Είναι ανομοιογένεια, δηλαδή είναι μια πρόκληση και για τον ίδιο τον εκπαιδευόμενο. Πώς μπορεί να ανταποκριθεί αυτός στις προκλήσεις που θα του δώσουμε εμείς. Ένα πολύ μεγάλος αριθμός δεν μπορεί. Δεν έχει τα φόντα, δεν έχει τις γνώσεις, δεν έχει τη δυνατότητα να ανταποκριθεί. Και αυτός φυσικά αποτελεί τροχοπέδι και για όλους τους υπόλοιπους. Δηλαδή βάζω πολλές φορές, κάνω ένα εκπαιδευτικό τεστ στην κλινική κάθε τρίμηνο. Παίρνω δηλαδή τους ειδικευόμενους και τους λέω να διαβάσουν ένα συγκεκριμένο αντικείμενο κάθε τρίμηνο και μετά τους βάζω ένα τεστ γραπτή εξετάσεων, επιλογής και περιστατικών. Να δω τι κάνουν. Προχθές διόρθωσα λοιπόν με ένα θέμα που δυστυχώς σκαπέλωσα, κύριε Τσιόντα, είναι θέμα λοιμώξης. Ο μέσος όρος αυτόν που διάβασα είχε μια τρομερή ανομοιογένεια. Δηλαδή, άλλος δεν είχε γράψει τίποτα και άλλος είχε γράψει 20. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι οι προκλήσεις αφορούν και τους ίδιους εκπαιδευόμενους, δεν αφορούν μόνο τους εκπαιδευτές. Το πώς μπορεί να βελτιωθεί αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά θα πρέπει ίσως να πάρουμε σημαντικές αποφάσεις. Και το πρώτο πράγμα που πιστεύω είναι ότι έπρεπε να έχουμε πανελλήνιες εξετάσεις ειδικότητας, οι οποίες όμως να είχαν κάποια στάνταρς, τα οποία να μπορούσε κάποιος να δώσει, αλλά να δώσει με κάποια μπόνους. Τι έκανε, που σπούδασε, πού τελείωσε, πώς μπήκε, να μπορεί να προηγείται σε αυτό το πράγμα σε σχέση με οποιοδήποτε άλλον ο οποίος έχει αμφισβήτηση όλων αυτών των θεμάτων. Άρα λοιπόν έτσι θα μειώναμε το ποσοστό των αυτών που σπούδασαν ή σπουδάζουν ιατρική, που έτσι έπρεπε να έχει γίνει, γιατί μαζευτήκαμε πάρα πολύ, έχουμε ένα υπερβολικά μεγάλο αριθμό γιατρών και ίσως θα μπορούσαμε σε αυτό το ποσοστό που θα είχαμε να είχαμε καλύτερη εκπαίδευση. Να μπορούσαμε και εμείς να δώσουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Αυτό νομίζω θα μπορούσε να ήταν ένα βασικό. Και το δεύτερο, ίσως θα ήταν ένα ενιαίο πρόγραμμα εκπαιδευτικό που θα μπορούσε να έχει ξεκινήσει αναειδικότητα. Αυτό όμως θέλει πάλι ένα πολύ ρεαλιστικό βήμα, το βήμα της επιλογής των προσώπων. Όχι δηλαδή ότι πρέπει να το κάνουμε μια παρέα, ούτε ότι πρέπει να συγκεράσουμε διάφορες καταστάσεις. Ότι εγώ πρέπει να βάλω και αυτόν, γιατί αν δεν τον βάλω θα μου πει αυτός, και αν δεν βάλω εκείνον θα έρθει ο άλλος και θα πει γιατί δεν βάλατε τη δική μου κλινική και βάλετε τον άλλο. Αυτό πρέπει να αφορά απόλυτη αξιολόγηση των ανθρώπων που συμμετέχουν στην εκπαίδευση. Θα πρέπει να διαλεχτούν άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να εκπαιδεύσουν, έχουν το ταλέντο, και αυτό αναειδικότητα και με προσκλήσεις ίσως ανθρώπων που ανήκουν σε μια άλλη ειδικότητα, γιατί παραδείγματος χάρη θα ήμουν πολύ χαρούμενος στη δική μου ειδικότητα να έρθει ένας ρευματολόγος να μας μιλήσει για τα ρευματικά νοσήματα, να τα μάθουμε κι εμείς καλύτερα, γιατί τα αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα
ως επιπλοκές στα μνημόνια και δεν τα γνωρίζουμε όπως πρέπει, θα μπορούσε να έχει μια πολύπλευρη εκπαιδευτική αξία και να μπορούσαμε να μάθουν και αυτοί που εκπαιδεύονται πολύ καλύτερα από εμάς. Νομίζω ότι αυτά είναι σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα που ήθελα να πω και αν στην συζήτηση θα τοποθετηθώ νομίζω και σε περισσότερα θέματα εφόσον προκληθώ από το ακροατήριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μια φορά που με καλέσατε. Ευχαριστώ για την εξαιρετική τιμή. Εμένα ένα μεσήλικα στο τέλος της μέσης ηλικίας να βγάλω τόσο νέοι άνθρωποι να τους μιλήσω. Είναι τιμή. Όταν βάλατε το θέμα, ήξερα ότι είχε ζουμί. Και όταν βάλατε την πρόκληση να εκφραστούμε εγγράφος, το ζουμί έγινε ακόμα πιο διάφορο. Το ψάχνεις έγινε ακόμα μεγαλύτερο, γιατί τώρα έχει σε γραφτός, το διαβάζουν όλοι και μετά έχουν τις συνέπειες. Και κάθισα και σκέφτηκα τι πρέπει να γράψω και πώς πρέπει να εκφραστώ. Τόσο ώστε να μην συνεχίσω μετά που σκέφτομαι και να μην κοροϊδεύω τον εαυτό μου και να μην τον εκτείρω τον νερό στον καθρέφτη και να μην με κλείσουν και μέσα στο τέλος της δουλειάς. Σκέφτηκα λοιπόν ότι το πρόβλημα ξεκινάει ως εξής. Κάποτε σκεφτήκαμε ότι πρέπει να οργανώσουμε θεσμούς προκειμένου τα πρόσωπα να μην εκμεταλλεύονται άλλα πρόσωπα, αλλά να παίρνουν μια θέση θεσμική και μέσα σε αυτή τη θέση να αναβαθμίζονται, να ανεβαίνουν σε ένα ύψος άλλο, όπου υπηρετούν το σύνολο με το καλύτερο των δυνάμεών τους. Και με αυτούς τους θεσμούς θα προστατεύουν την κοινωνία. Φτάσαμε στο σημείο, καθώς περνάνε τα χρόνια, να βρεθούμε σε μια ιδεολογική κρίση, όπου τα πράγματα αντιστράφηκαν. Οι θεσμοί υπάρχουν, οι νόμοι υπάρχουν, προστατεύουν τους ανθρώπους, και τώρα αυτοί που εκλέγονται, αυτοί που έχουν τη δύναμη για να χειριστούν τους θεσμούς, καταφέρουν να βάλουν το προσωπικό του συμφέρον πάνω από το ρόλο τον οποίο έχουν κληθεί να υπηρετήσουν. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κεντρικό πρόβλημα που τεινάζει τα πάντα στον αέρα. Οι νόμοι υπάρχουν, οι τρόποι να εφαρμοστούν υπάρχουν, αλλά ο κύριος που έχει τη δύναμη θα τα κάνει τα πράγματα έτσι, όπως βολεύουν την προσωπική του υπόθεση. Είναι λάθος. Είναι αδιέξοδο, δεν πάει πουθενά. Πιστεύω ότι εν πολλής η κρίση την οποία ζούμε ως Έλληνες οφείλεται σε ακριβώς αυτό. Δεν είμαστε γονιδιακά τέτοιοι άνθρωποι. Είμαστε από τους άλλους. Μοιαζόμαστε για τον γειτονά μας, που προσπαθούμε, που μας νοιάζει ο διπλανός όσο μας νοιάζει ο εαυτός μας. Αλλά έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, με τις επιρροές της τηλεόρασης, με τα ίδια των δυτικών, με τις επιταγές της κοινωνίας, της αγοράς και του κέρδους, καταφέρουμε να μπερδευτούμε και να επικεντρωνόμαστε στην ύπαρξη μας. Τα φώτα, μιλώντας τα μόνα πάνω μας. Πώς θα κερδίσω εγώ, πώς θα γίνω εγώ, πώς θα γίνω σπουδαιότερος εγώ, και μέσα σε αυτό το εγώ έχουμε χάσει όλα. Αν κοιτάς μόνο τον εαυτό σου, δεν υπάρχει ούτε εσύ ούτε κανένας άλλος. Δεν υπάρχει κοινωνία. Δεν υπάρχει τίποτα. Αν λοιπόν θέλω να συνοψίσω την απάντηση και στα τρία σας ερωτήματα, θα έλεγα μόνο 7 λέξεις. Ο άλλος έχει τόση σημασία όσο έχω εγώ. Και εάν σκαλίσετε λίγο περισσότερο τα media, τις πληροφορίες που παίρνετε από το περιβάλλον, θα βρείτε ότι υπάρχουν τέτοια παραδείγματα στο παρελθόν περισσότερα και στο παρόν λιγότερα, αλλά υπάρχουν. Παραδείγματος χάρη, αναφέρω στην τηλεογραφία που έχω γράψει, ό,τι σκέψη είχα κάνει να γράψει αυτό το χαρτί που δώσετε να τη διαβάζει. Δεν έχει θέμα να επαναλαμβανόμαστε. Αξίζει να δείτε πώς σκέφτεται ελεύθερα ένας άνθρωπος που λέγεται Ken Robinson για την εκπαίδευση. Δεν φαντάζεστε την ποικιλία και την πρωτοτυπία. Πατήστε στο Google RSA Animate. Είναι ένας οργανισμός, σαν τον οργανισμό Data, που ξέρετε, που δίνει πληροφορίες και νέα ιδέες στον κόσμο. Και ψάξτε να βρείτε την ομιλία του Sir Ken Robinson, Changing Education Paradigms. Θα εκπλαγείτε. Υπάρχει ένας Bunker Roy, ένας κορυφαίος Ινδός μηχανικός, που άφησε τα πλούτη του και την πριγκιπική του καταγωγή και αποφάσισε να εκπαιδεύσει ανθρώπους του τρίτου κόσμου πώς θα παράγουν ενέργεια από τον ήλιο. Και γυρίζει οι αφρικανικές χώρες και διαλέγει να εκπαιδεύει κυρίως γυναίκες, γιατί λέει ότι οι γυναίκες είναι αυτές που κάνουν τη δουλειά,
οι άντρες θέλουν να παίρνουν τα λεφτά και τις εκπαιδεύει και δεν μπορείτε να φανταστείτε λέει, πόσο καλές μαθήτρες είναι οι γιαγιάδες. Δεν έχουν ιδέα από τεχνολογία, τους μιλάει για μια εβδομάδα και μετά το χωριό ξαφνικά έχει ηλεκτρική ενέργεια και δεν είχε τίποτα. Πάνε και ρόλοι, τα κάνει όλα δωρεάν. Διαβάστε για την Κάθριν Χάμλιν, μια Αυστραλέζα που πήγε στην Αιθιοπία, είδε τα προβλήματα υγείας που είχε και έχει αφιερώσει τη ζωή της. Είναι 85 χρόνων σήμερα στην Αιθιοπία, δεν έφυγε ποτέ από εκεί και έχει φτιάξει 5 κλινικές φίστουλας. Είναι γυναικολογικές φίστουλες αυτές που οφείλονται στο γεγονός ότι πεθαίνει το κύμα μέσα στην κοιλιά της μητέρας. Δημιουργεί τρομερό πρόβλημα στην κοπέλα, κάνει μια φίστουλα ανάμεσα στην ροδόκοκίστη και στον κόλπο. Η κοπέλα μυρίζει και η κοινωνία την πετάει ως απόλυτο να πεθάνει. Οι γυναίκες αυτές σώνονται επειδή υπάρχει Κάθριν Χάμλιν σήμερα, η οποία ζει στα 85 χρόνια στην Αιθιοπία. Διαβάστε την Πενελόπη Δέλτα, το καιρό του Βουλγαροκτόνου, όπου ο πρίγκιπας, ο πρωταγωνιστής, διαλέγει να πεθάνει για το συμφέρον του λαού του. Όχι να δοξαστεί. Διαβάστε την ιστορία της Πενελόπης Δέλτα, παραμύθι χωρίς όνομα. Διαβάστε την ιστορία της Πενελόπης Δέλτα για τον Ιωάννα Δραγούμη που πέθανε έξω από το Χίλτον, χωρίς να το ξέρει κανείς. Μόνο και μόνο για αυτό που πιστεύω. Δέστε την ταινία του Clint Eastwood του Γκραν Τορίνο, όπου ο πρωταγωνιστής αποφασίζει να πεθάνει για να εξηλωθεί για τις αμαρτίες του αφενός και αρνείται για να βοηθήσει ένα πιτσιρικά. Θα πεθάνει. Δέστε την ταινία του Clint Eastwood Invictus, που λέει την ιστορία του Νέλσον Μαντέλα, που αν δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος, η Νότιος Αφρική τώρα θα σπαρασόταν από εμφυλίους πολέμους. Ένας άνθρωπος, όταν έψε το Απαρτχάιντ, έκανε τη διαφορά από τον πόλεμο στην ειρήνη. Διαβάστε όλους χωρίς εξαίρεση τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Διαβάστε όλοι από την αρχή μέχρι το τέλος το βιβλίο του Μπέρτραντ Ράσελ, Ιστορία της Δυτικής Φιλοσοφίας, για να ξέρετε από πού έρχεστε και πού πάτε. Αυτό το βιβλίο δεν πρέπει να το έχει χάσει κανείς, θα σας πάρει 5-6 μήνες να το διαβάσετε, μην τα αφήσετε να σας ξεφύγει. Και τέλος, μόλις γυρίσετε στο σπίτι σας, πάρτε τηλεόραση σας και πετάξτε το πρώτο. Καλησπέρα σε όλους, είναι αργά, οπότε ένα τρίλεπτο θα μιλήσω εγώ. Τι να πω, οι δύο φίλοι μου τα είπαν όλα. Ο Στέλιος ο Λουκίδης είναι πνευμονολόγος, κάνει κάθε μέρα προκοσκοπήσεις, πρακτικός άνθρωπος, έδωσε τη δικιά του προοπτική και πιθανές λύσεις. Ο Παντελής ο Βασιλείου, αν και χειρουργός, ήταν πιο φιλόσοφος και μίλησε για τη βαθύτερη έννοια και ουσία των πραγμάτων. Κάτι από το οποίο αισθάνομαι πολύ μακριά και λίγο ένοχος, δηλαδή αισθάνομαι τύψεις τώρα μετά την ομιλία του Παντελή. Και νομίζω τα λέει και στο κείμενο το οποίο το διάβασα σήμερα και εγώ το είχα ξαναδιαβάσει. Εγώ να πω 3 πράγματα που προκύπτουν κυρίως από την εμπειρία που είχα στο εξωτερικό. Δεν έκανα ειδικότητα εδώ, οπότε είμαι λίγο αμέτωχος των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν κάθε μέρα οι δικοί μας ειδικευόμενοι. Βέβαια, μερίζομαι τις αγωνίες των φοιτητών και σαν μετά την ειδικότητα και εγώ τις δικές μου αγωνίες για τη συνεχιζόμενη εκπαίδευση δικιά μου, αλλά και των συναδέλφων μου. Όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, να πω ότι για την ιατρική εκπαίδευση, κυρίως για την προπτυχιακή εκπαίδευση, νομίζω, συμφωνώ με το Στέλιο, ότι η αξιολόγηση παίζει μεγάλο ρόλο στο τι θα βγει στο προπτυχιακό επίπεδο και θα έρθει στην πιάτσα, θα έρθει να κάνει ειδικότητα αργότερα στα νοσοκομεία, και αυτή η αξιολόγηση έχει την τάση να γίνεται με βάση μια νόρμα στην ιατρική μας. Δεν γίνεται με βάση ένα ελάχιστο απαιτούμενο γνώσεων. Και άμα πας να διαταράξεις αυτή τη νόρμα, αυτή την παγκόσμια θετική σταθερά, θα σε κυνηγήσουν. Κάτι που δεν γίνεται στην Αμερική. Υπάρχει αυτό το criterion-based performance, δηλαδή να έχεις με βάση κάποια συγκεκριμένα κριτήρια ελάχιστες απαιτούμενες γνώσεις την πιθανότητα να τελειώσεις αυτή την ιατρική και όχι να τελειώνουν όλοι. Αυτό είναι λίγο επαναστατικό και λίγο δύσκολο να το καταπιούμε ίσως σε μερικά χρόνια ή δεκαετίες, δεν ξέρω. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι η αλλαγή στην προσέγγιση των ιατρικών σχολών, άρα ανομοιογένεια, κύριε Λουκίδη, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο όσον αφορά στο πώς διδάσκεται η ιατρική. Το ένα είναι η παραδοσιακή προσέγγιση, ανατομία, φυσιολογία, προκλινικά και κλινικά μαθήματα, όπου κύριο ρόλο παίζει διάλεξη, lecture-based. Και το άλλο είναι το systems-based approach, το οποίο τα τελευταία χρόνια αρχίζει και μπαίνει μέσα. Λέει μερικά ωραία ο Φιλαλήθης στο κείμενό του, Φιλαλήθης ο Λιονής στο κείμενό του, όσον αφορά το problem-based learning. Και εκεί είναι λίγο
οι νέες προσεγγίσεις που διχάζουν ακόμα και Αμερικανούς φοιτητές στη διαδικασία επιλογής του ποια σχολή θα πάνε. Και αν μπείτε σε blogs θα δείτε ότι γράφουν, δεν καταλαβαίνω τι πάνε να πει αυτό το systems-based approach ή το problem-based learning. Που στην ουσία είναι, αντί να σας διδάσκω ανατομία, φυσιολογία, σου λέω σήμερα θα σας διδάξω αναπνευστικό σύστημα. Κύριε Λουκίδη, και πιάνεις τα πάντα. Ανατομία, φυσιολογία, από την αρχή μέχρι το τέλος. Αύριο και αυτό το κάνεις για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, ώστε να μην αλλάζει το αντικείμενο της γνώσης. Ώστε να επικεντρώνεσαι μόνο σε ένα σύστημα. Μετά πας στο καρδιακό σύστημα και ούτω καθεξής. Ή στο να κάνεις problem-based learning, ώστε να εξοικειώνει το άρρωστος ο φοιτητής με πρακτικά προβλήματα σε επίπεδο αρρώστου. Και να ξεκινάς έτσι να δίνεις γνώση στο φοιτητή, η οποία του μένει. Γιατί η αλήθεια είναι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι στη βιοχημία πήρα 10 και δεν ξέρω πόσοι από εσάς πήρατε 10 και είχα μάθει απ' έξω, επειδή έχω εκπληκτική μνήμη, ελέφαντα, όλους τους συντακτικούς τύπους των αμινοξέων. Και όταν έπεσε η ερώτηση να γράψετε μια πρωτεΐνη που να διαλύεται σε τάδε pH και να έχει αυτές τις ιδιότητες, εγώ έγραψα το συντακτικό τύπο, να έχει μέχρι το τέλος. Οπότε ο καθηγητής πρέπει να τρελάθηκε. 5 μέρες μετά τα είχα ξεχάσει όλα. Τα είχα ξεχάσει όλα, δεν θυμόμουν τίποτα. Είναι απίστευτο και όμως αληθινό. Και μόνο όταν τέλειωσα την ιατρική και είδα την πρώτη περίπτωση μεταχρωματικής λευκοδυστροφίας σαν πρωτοετής ή δευτεροετής ειδικευόμενος σε ένα πανεπιστήμιο της Αμερικής, θυμήθηκα ότι υπάρχει και η βιοχημία. Τέλος πάντων. Όσον αφορά την εκπαίδευση στο μεταπτυχιακό επίπεδο, νομίζω και εδώ πάλι το ελάχιστες απαιτούμενες γνώσεις, η συνεχής αξιολόγηση. Θυμάσαι να ξαναδώσω τα boards μου, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Γιατί ο τίτλος ειδικότητας στην Αμερική της παθολογίας και των δημόσιων κρατάει για 10 χρόνια μόνο. Και μετά την δεκαετία πρέπει να ξαναδώσει εξετάσεις, δυστυχώς με κάποιο χρηματικό έρισμα, σε καιρούς οικονομικής κρίσης δύσκολο, αλλά δείχνει ότι υπάρχει από πίσω ένα ολόκληρο σύστημα που για να λειτουργήσει θέλει χρηματοδότηση, θέλει ανθρώπους να ασχολούνται αποκλειστικά και μόνο με αυτό, αποκλειστικά και μόνο με τη διαδικασία της εκπαίδευσης, ώστε να υπάρχει η πιστοποίηση, ο έλεγχος ποιότητας, για να γίνεται η εκπαίδευση με συγκεκριμένα κριτήρια, πάλι ελάχιστης απαιτούμενης γνώσης, που δεν είναι το 5, αλλά είναι το 75%. Όσον αφορά την αξιολόγηση των μελών, πάρα πολύ ωραία, γράφουν πολύ ωραία και γραφικά και ο Στέλιος και ο Παντελής. Νομίζω η αξιολόγηση του φοιτητή δεν γίνεται. Θα σας πω ένα προσωπικό παράδειγμα από έναν συνάδελφό μου, ο οποίος άρχισε να μοιράζει αυτά τα χαρτάκια, τα οποία είναι γενικές αξιολογήσεις από τους φοιτητές, σε επίπεδο κλινικής φυσικά. Πολλοί φοβούνται, μη αν αναφερθεί ονομαστικά ο Τσιόδρας ή ο Βασιλείου ή ο Λουκίδης, και μου λέει αυτός ο συνάδελφος, ξέρεις, μίλησα με την υπεύθυνο του μαθήματος και μου είπε ότι γράψανε καλές κριτικές για το μάθημα, γιατί κάνουμε καλή προσπάθεια, και γράψαν και πολύ καλά λόγια για μένα. Όχι για μένα, για αυτόν τον συνάδελφο που λέγανε. Και λέει, αλλά ξέρεις, αυτό δεν μπορούμε να το πούμε σε κανέναν. Γιατί δεν μπορούμε να το πούμε σε κανέναν, τι φοβόμαστε? Φοβόμαστε να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος κατέχει καλύτερα την εκπαιδευτική διαδικασία ή δίνεται πιο ολοκληρωτικά, έχει το ταλέντο που λέει ο κ. Λουκίδης στο μάθημα, στη διαδικασία εκπαίδευσης, ή μεταδιδάζει πιο εύκολα στους φοιτητές του κάποια πράγματα, ή πιο ανθρώπινα στο κάτω-κάτω, χωρίς να τους απειλεί ότι εγώ έχω την εξουσία και η τύχη σου εξαρτάται από μένα, αν θα πάρεις αύριο διδακτορικό ή οτιδήποτε άλλο. Η αξιολόγηση λοιπόν δύσκολο, αλλά πιθανώς εφικτός στόχος στο απότερο μέλλον με συμμετοχή των φοιτητών. Τώρα, όσον αφορά σαν κριτήριο στην εξέλιξη, εκεί δύσκολο με αντικειμενικά κριτήρια να προσδιοριστεί. Αλλά νομίζω μια βαθμολόγηση από τους φοιτητές καλό θα μας έκανε. Και μετά, φυσικά, μια εκπαίδευση αυτών που έχουν τις ελλείψεις. Στο να πώς να διδάσουν καλύτερα. Άντε να το δεχτούν, φαντάζεστε, και να είναι και ο τακτικός ο διευθυντής έδρας. Τελευταίο, με ποια βασικά βήματα μπορεί να βελτιωθεί η εκπαίδευση των ειδικευομένων. Το βλέπουμε κάθε μέρα πάρα πολύ δύσκολο. Λάτζα μου λέει, δεν αντέχουμε άλλο, λέει λάτζα, δεν μπορούμε άλλο. Τι εκπαίδευση θα τους κάνεις να κάνουν τόση λάτζα? Να πεις ότι είχαν τα πάντα οργανωμένα, όλα τα ιατρικά ιστορικά στο κομπιούτερ, πατούσαν Τσιόδρας και βγάζανε τις εξετάσεις και όλες τις εξαγωγές εδώ και 5 χρόνια, ώστε να διευκολύνει τη δουλειά τους, να βάζουν ένα άλλο τρόπο οργάνωσης της δουλειάς, ώστε να έχουν και χρόνο και διάθεση για μάθηση, να πω ναι. Στην Αμερική κάναμε κάθε εβδομάδα, κάθε μέρα, το πρώτο τρίμηνο κάναμε basic curriculum, κάναμε όλη
οι διαδικασίες της παθολογίας. Κάναμε μια φορά το μήνα, κάναμε grand rounds, ξένοι προσκεκλημένοι, να μιλήσουν για το θέμα με το οποίο ασχολούσαν όλη τους τη ζωή. Κάναμε μια φορά το μήνα M&M's. Είχαμε ένα πιατάκι με σοκολατάκι και μετά τα M&M's, στο οποίο το λέγαμε Morbidity and Mortality Report, δηλαδή νοσηρότητα και θνητότητα, και συζητούσαμε τα περιστατικά τα οποία δεν πήγαν καλά. Συζητούσαμε τα περιστατικά στα οποία κάναμε λάθη. Και λέγω, ωραία, και τώρα μα το πούνε. Ξεφύγιστο, δεν λέγανε όνομα, αλλά μετά το ποιος είναι. Φανταστείτε στην Ελλάδα τι θα γινόταν, ας πούμε, ο διευθυντής να ακούσει, ας πούμε, τι έγινε κτλ. Με διακριτικότητα λοιπόν κάναμε τα M&M's και προσπαθούσαμε να μάθουμε ότι τα ερυθρά αιμοσφαίρια στον άρρωστο με την ενδοκαρδίτιδα στη γενική ούρον και ο σταφυλόκους στην καλλιέργεια ούρων, ο οποίος δεν απομονώνεται πουθενά αλλού, ήταν συμβατά με ενδοκαρδίτιδα. Τι να κάνουμε, πέθανε όραση με ενδοκαρδίτιδα. Είχαμε και μερικούς αρρώστους στην πάλη μας κάθε μέρα, έτσι, με το θάνατο. Και όσον αφορά την ηθική, και εκεί είχαμε κάθε μήνα τα ethics discussion, ανήκουστο για την Ελλάδα, ποια ethics discussion στο διάδρομο είναι ο άλλος, και τον εξετάζει παρουσία 15 συγγενών διαφορετικών αρρώστων. Όσον αφορά αυτό που ονομάζουμε Advanced Cardiac Life Support, βλέπω γίνεται κάποια προσπάθεια στην Ελλάδα από κάποιες εταιρείες, δηλαδή την αναζωογόνηση ανάνυψη, αλλά πληρώνεις. Εκεί δεν πλήρωνε, ήταν απαραίτητο μέσα στο κορίκιλο του νοσοκομείου. Δεν μπορούσε να υπάρχει γιατρός ή νοσηλευτής που να έχει περάσει από διαδικασίες προχωρημένης ανάνυψης και πιστοποίηση. Έτσι. Και τελειώνω εδώ πέρα με το πιστοποίηση δικαιωμένων σε κάποιους ιδιαίτερους γνωσιακούς τιμής με βάση διεθνή πρότυπα, όπως το ECLS, το ETLS, το Advanced Trauma Life Support και τα Virtual Learning Environments. Πιστεύω τώρα, διάβαζα σήμερα σε ένα blog πριν έρθω εδώ, ότι πλέον το iPad ή τέλος πάντων το tablet μπαίνει στην καθημερινή μας εκπαίδευση, το θέλουμε είτε όχι. Τα βιβλία πλέον πάβουν να υπάρχουν. Μέσα στο tablet σου έχει πληροφορίες. Ένας στους 2 γιατρούς αυτή τη στιγμή στην Αμερική χρησιμοποιεί το Medscape, το έχω και εγώ σε ένα μικρό τηλεφωνάκι, το smartphone που αγόρασα, γιατί ήθελα να έχω μαζί μου μια συνεχή αναφορά. Κανείς δεν είναι Θεός, κανείς δεν ξέρει τίποτα. Και νομίζω αυτό είναι με αυτό θέλω να τελειώσω. Μην ντρέπεστε να πείτε ότι δεν ξέρω. Μην τρέπεστε να πείτε ότι θέλω να το κοιτάξω. Όσες φορές το έχω κάνει, το έχω μετανιώσει. Και διαπιστώνω όλο και με περισσότερο τρόμο ότι έρχονται οι φοιτητές μου και να με προσεγγίσουν σαν εκπαιδευτή, να με προσεγγίσουν με κάποια ερωτήματα τα οποία δεν τα κατέχω. Χτες για την ακρίβεια προσέγγισαν 3 φοιτήτριες του 4ου έτους, εγώ μαζί σαν ομάδα, μου και λίγο φοβισμένες, ποιος είναι αυτός, και μου πετάνε μια ερώτηση για ένα καινούργιο φάρμακο για την διαταραχή που ονομάζεται Attention Deficit Disorder, η οποία είναι μια διαταραχή υπερκινητικού παιδιού, υπερκινητικού ανθρώπου, έλλειψης προσοχής, και η οποία το κλασικό φάρμακο είναι τύπου αμφεταμίνες, αυτά τα στίμουλα, τα διαιρετικά. Υπάρχει ένα καινούργιο φάρμακο, το οποίο με το που μου το είπαν και λάθος. Δεν το ήξερα. Οπότε λέω, πρέπει να τους πω, δεν το ξέρω. Δεν θα πει κανεί, κοίτα τώρα το ΕΡΤΕΙ, θα γίνουμε ρεζίλοι. Οπότε λέω, παιδιά, κάθεστε εδώ μπροστά μου, έχω το ίντερνετ, να δω τι είναι αυτό το καινούργιο φάρμακο, γιατί και εγώ δεν το ξέρω. Οπότε πήγα στο ίντερνετ, είδα ότι υπήρχε στην Ελλάδα, είδα την τιμή του, είδα τι κάνει και πιάσαμε μια πολύ ωραία και ενδιαφέρουσα κουβέντα, η οποία ήταν πολύ περισσότερο εκπαιδευτική από το να τους παρίστανα ότι ξέρω κάτι για το φάρμακο του Attention Deficit. Οπότε τελειώνω με αυτό, να παραδέχεστε ότι δεν ξέρετε όταν δεν ξέρετε και να αναζητείτε την νέα γνώση συνεχώς. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω από αυτό που τελειώσατε ακριβώς. Υπάρχει μια τεράστια διαδεκτική δύναμη στο σφάλμα. Τεράστια. Και όχι μόνο στο σφάλμα του καθενός, που ο καθένας θα πρέπει να μπορεί να δικαιούται να το κάνει. Να σφάλω. Και όχι με τρόπο που να κινδυνεύσει κανείς έτσι. Αλλά και στο σφάλμα του συστήματος. Δηλαδή θα πρέπει και το ίδιο το σύστημα της εκπαίδευσης, πιστεύω, εσείς θα μου πείτε, να έχει το περιθώριο κάπου να σφάλει. Να δοκιμάσει και να αποτύχει. Και δεν πειράζει. Το δεύτερο. Εδώ στη χώρα το βλέπουμε εμείς. Το καταλαβαίνουμε και χωρίς να έχουμε πάει έξω εγώ με παιδιά, το πόσο αποδίδει το σύστημα παροχής υπηρεσιών υγείας έρχεται σε πολύ μεγάλη συνάφεια, σε πολύ στενή συνάφεια με το πόσο καλά εκπαιδεύει. Λογικό θα πει κανείς. Ναι, αλλά τόσο θεμελιωδώς που πρέπει αξίζει πολύ μεγάλη προσοχή και για τους φοιτητές και για τους εκπαιδευόμενους. Γιατί υπάρχουν τα διαρθρωτικά προβλήματα ούτως ή άλλως στην Ελλάδα. Αλλά αυτό το θέμα της παροχής υπηρεσιών υγείας και το πώς αυτή εμπίπτει στον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ένα νοσοκομείο ή ένα ερευνητικό κέντρο
κατά τη στοιχεία, θα επηρεάσει πάρα πολύ την ποιότητα της εκπαίδευσης. Ένα τρίτο στοιχείο που μου περνάει πολλές φορές από το μυαλό και δεν ξέρω αυτό θα μου πείτε αν είναι αλήθεια ή όχι. Καμιά φορά σκεφτόμαστε όλα τα διαδικαστικά, το πώς πρέπει να είναι οι παράμετροι του συστήματος, πώς πρέπει να γίνεται το ένα σκέλος, πώς το άλλο, πώς πρέπει να διαμορφωθεί, πώς πρέπει να γίνει το checkpoint το ένα, αν βάλω εξέταση ή όχι. Και καμιά φορά είναι αυτό κάτι συγγενές με το Hawthorne της στατιστικής. Κάπου ερχόμαστε και παρατηρούμε τον εαυτό μας και δεν αφήνουμε τον εαυτό μας να λειτουργήσει φυσικά. Η εκπαίδευση, πιστεύω, και ίσως κάνω λάθος, θα πρέπει να είναι κυρίως φυσική διαδικασία. Το iPad είναι, μου αρέσει εμένα, είδατε, έβαλα το Steve Jobs, με την Apple έχω πολύ καλή σχέση, πολλοί κόσμος ακόμη, αλλά με όλα αυτά που έχουμε, με τα βιβλία, με τα άρθρα, με το iPad, με τους εικονικούς ασθενείς, με τα πρότυπα των εξετάσεων όπως το USMLE, πρωτοϋποποιημένος αρρώσεων κτλ. Είναι τόσο κεντρική η σημασία και ο ρόλος και η επίδραση και ο μακροχρόνιος αντίκτυπος του εκπαιδευτή, του διδασκάλου, που όλα αυτά δεν έχουν τόσο μεγάλη σημασία ή τουλάχιστον δεν είναι τόσο σοβαρά από μόνα τους. Μπορεί κάποιος να τα έχει όλα αυτά, αλλά πάλι θα του λείπει ο εκπαιδευτής. Είτε αυτός είναι ο μέντορας, είτε είναι ο εκπαιδευτής που θα έχει για λίγες μέρες. Και ένα τελευταίο στοιχείο, αν θέλουμε να επανεκκινήσουμε την εκπαιδευτική διαδικασία, πάλι γνώμη και πάλι ίσως λάθος, ο πυρήνας και η αφετηρία πρέπει να είναι η έμπνευση, να βρούμε την έμπνευσή μας. Όπως δείχνει, να βρούμε λίγο την έμπνευσή μας. Και μετά θα έρθουν όλα φυσικά. Αυτό μου έφτασε στα αυτιά μου, ας πούμε. Συμβάν φέτος, μάλιστα, στο εξάμηνο που πέρασε, φοιτήτριας που τόλμησε να γράψει με επιστολή προς τον καθηγητή της τα παράπονα για τη σχετική του παρουσία και η αντίδραση του εν λόγω καθηγητή, αντίθετα με αυτά που εσείς επισημάνατε, να προβληματιστεί κτλ., ήταν να κόψει όλους τους φοιτητές της ομάδας. Αυτό. Με αποτέλεσμα να ενοχοποιούν οι συμφοιτητές της, την εν λόγω συμφοιτήτρια, που τόλμησε να πει ότι ο καθηγητής αυτεδίας δεν ήταν απόλυτα σωστό. Αυτό ήταν το ένα σημείο. Το άλλο είναι περισσότερο ερώτηση προς τον κύριο Λουκίδη σε πρακτικό ζήτημα. Αναφέρατε ότι είστε υπέρ των εξετάσεων μπαίνοντας γενικότερα, δηλαδή τελειώνοντας το 6ο έτος. Είναι ένα ζήτημα, είμαι τριτοετής φοιτήτρια και είναι ένα ζήτημα που με προβληματίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί ανακύπτει συνεχώς στην καθημερινότητά μας. Θεωρείτε ότι από εκεί θα λύγει το πρόβλημα? Δηλαδή, αφού έχουν μπει τόσοι γιατροί από τις πανελλαδικές, γιατί υπάρχει μεγάλος αριθμός εισακτέων, αφού έχουμε τελειώσει τα 6 χρόνια, που σε μεγάλο βαθμό γίνεται ανούσια. Όχι ανούσια, δεν θέλω να υποπαθήσω προφανώς τη δουλειά που γίνεται, αλλά ασφάλματα γίνονται. Δηλαδή, αντί να διορθώσουμε τα ίδια υπάρχοντα, βάζουμε επιπλέον εξετάσεις, δεν είναι αρκετές αυτές που βιώνουμε. Και από άποψη άγχους και από άποψη πρακτικότητας, δηλαδή αφήνουμε 6 χρόνια σαν να λέμε ότι ναι, θα το πάρει στο πτυχίο, αλλά παίρνοντας το μπορεί και να καταλάβουμε ότι δεν είσαι σωστό. Στο τέλος δηλαδή. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο χωράει πολύ κουβέντα. Γιατί έχει και τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του. Εγώ το βλέπω από την άποψη ότι κάπου πρέπει να μπει ένας φραγμός. Δεν γίνεται στο ίδιο σακούλι να μπούμε όλοι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται δηλαδή άνθρωποι που είναι τουρίστες στην ιατρική να μπουν στο ίδιο σακούλι με εσάς ή με οποιονδήποτε άλλον ο οποίος το έχει βγει ψυχή, να σας πω την αλήθεια. Να μπει και να τελειώσει. Κάπου πρέπει να βάλουμε ένα φραγμό. Δηλαδή κάπου πρέπει να μπούμε. Στην Ισπανία το κάνανε, έτσι, μια χώρα που έχει το ταπεραμέντο το δικό μας περίπου. Έτσι, Μεσόγειο είναι και αυτή. Έτσι, τα ίδια προβλήματα. Λοιπόν, και είδανε ότι είχαν ένα φρένο περίπου 30 με 35% στην εμφάνιση ανθρώπων που θέλαν να γίνουν γιατροί. Γιατί κατάλαβαν ότι ίσως θα είχαν έναν φραγμό ο οποίος τους σταμάταγε διαπαντός. Δεν ξέρω αν είναι σωστή άποψη. Μπορεί να σφάλω, έτσι, αλλήμον. Είναι μια προσωπική άποψη που την υποστηρίζω πολλά χρόνια. Ότι έπρεπε με κάποιο ειδικό τρόπο φυσικά, που θέλει πάρα πολύ συζήτηση πώς θα οργανωθεί και πώς θα γίνει. Το καταλαβαίνω ότι είναι μία ακόμα εξέταση. Έτσι, το καταλαβαίνω ότι είναι μία ακόμα εξέταση. Αλλά ίσως δεν θα χάσουμε από αυτή την εξέταση κάποιους ανθρώπους που τους κάνουν στο εξωτερικό, που μας φεύγουν. Έτσι.
Και εγώ σας ρωτώ σε επίπεδο προβληματισμού. Εγώ δεν θέλω να τους χάσω. Όχι με την άποψη αν είναι σωστή ή λάθος, αλλά δηλαδή είναι σαν να αναιρούμε τις εξετάσεις που γίνονται κάθε εξάμηνο. Όχι, δεν τις αναιρούμε. Αντίθετα, είναι μια δοκιμασία η οποία θα μας δώσει ίσως το θετικό στοιχείο και θα μας δώσει και μερικά μπόνους, τα οποία θα έχουμε στη τσέπη μας, όταν θα πάμε να δώσουμε εξετάσεις για ειδικότητα. Μα ξέρετε πόσοι τουρίστες παίρνουν 10, όταν ο άλλος που έχει διαβάσει μπορεί να παίρνει 5, 6 ή πολλές φορές να Ναι, προσέξτε όμως, αυτό δεν θα είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, καταλάβατε τι εννοώ. Δεν θέλω να φανώ ότι βάζω διαχωριστικές γραμμές, αλλά θα έχει ένα μπόνους αυτός ο οποίος θα φανεί ότι προέρχεται. Δηλαδή, θα βλέπουμε μια συνολική πορεία πριν φτάσουμε στις εξετάσεις για ειδικότητα. Αυτή είναι η άποψή μου. Και δεν θα είναι εξετάσεις για ειδικότητα, ξέρετε, να πάμε και άμα πάρω τηλέφωνο, έλα ήρθε ο δικός σου, σε παρακαλώ πολύ, δέστο ένα λίγο, ή να κάνει και ένα σηματάκι στο τέλος του χαρτιού για να ξέρω ποιος είναι. Θα είναι εξετάσεις που θα είναι αδιάπλητες, πανελλήνιο, το καταλαβαίνω, είναι εξετάσεις. Τις καταλαβαίνω πάρα πολύ, είναι δύσκολες. Αλλά κάπου πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να βγάλουμε ένα φραγμό. Δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή, εγώ ντρέπομαι και στεναχωριέμαι όταν βλέπω γιατρούς τους οποίους έχω δει, τους έχω ζήσει και πιστεύω ότι είναι άξιοι γιατροί να μπαίνουν σε ένα σημείο στο τέλος της ειδικότητας και να βρίσκονται και να λένε είμαι άνεργος. Δεν έχω να βρω πού να πάω. Κάνω εφημερίες, ξέρω εγώ εκεί. Το στεναχωριέμαι. Ή στεναχωριέμαι να γράφω 20 συστατικές επιστολές κάθε Σεπτέμβριο για αυτούς που θα φύγουν στο εξωτερικό. Είναι άποψή μου, έτσι. Μπορεί να κάνω λάθος. Λάθη κάνουμε όλοι και στην εκτίμηση και σε πολλά πράγματα. Να πω εγώ εδώ πέρα από την αμερικανική εμπειρία, το National Resident Matching Program είναι ένα πρόγραμμα, εθνικό πρόγραμμα σε επίπεδο Αμερικής, στο οποίο ο ενδιαφερόμενος, δηλαδή εγώ, ψάχνω για μια θέση ειδικότητας, ψυχολογικής, χειρουργικής, οποιαδήποτε θέλω, και καταθέτω τα χαρτιά μου, τα οποία χαρτιά είναι μια αξιολόγηση τύπου αξιολόγηση μελών ΔΕΠ στο πανεπιστήμιο. Παίζει ρόλο ο βαθμός αποφύτησης, παίζει ρόλο η συστατική επιστολή, παίζει ρόλο η γνωριμίωση με το πρόγραμμα, παίζει ρόλο η δημοσίευση σου, η επιστημονική σου εργασία, η έρευνα, παίζουν ρόλο οι δραστηριότητες οι κοινωνικές, γιατί έχω δει βιογραφικά τέτοιο τρόπο και βλέπεις για ένα πρόγραμμα να είναι 1000 αιτήσεις, το οποίο πρόγραμμα θα πάρει 40 ειδικευόμενους. Και υπάρχει ειδική επιτροπή στην οποία αξιολογούνται τα προσόντα των υποψηφίων, δεν τα αξιολογεί ένας, ο εξής ένας. Όλοι φανταζόμαστε τι αυτό σημαίνει στην Ελλάδα. Και προσπαθούν λοιπόν μια ιεράρχηση των υποψηφίων, τουλάχιστον των 100 ή 200. Όσους θέλεις μπορεί να βάλεις, αλλά επειδή οι 45 είναι σε επίπεδο, αυτοί οι 45 που θέλεις μπορεί να πάνε σε άλλα νοσοκομεία καλύτερα το δικό σου, είναι σε επίπεδο εθνικό με αδιάδεκτο τρόπο. Και συνήθως οι περισσότεροι βάζουν 100 ή 150 και πληρώνουν όλες τις θέσεις. Νομίζω ότι δεν ξέρω πόσο ταιριάζει στην ελληνική νοοτροπία μια τέτοια διαδικασία, αλλά ακούγονται τόσες πολλές αντιρρήσεις για το θέμα των εξετάσεων ειδικότητα που σε κάνει να σκέφτεσαι τι άλλο θα μπορούσε να γίνει. Δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσε να γίνει, κύριε Λουκίδη, αλλά με απασχολεί αυτή η άρνηση. Υπάρχει μεγάλη άρνηση, δεν ξέρω, έχω δίκιο. Δεν υπάρχει άρνηση στο θέμα των εξετάσεων για ειδικότητα. Μπορεί να μην είναι και η έκφραση εξετάσει για ειδικότητα, να είναι όμως μια αξιολόγηση που θα μπορεί κάποιους ανθρώπους να τους δώσει ένα παραπάνω μπόνους, να σας το πω λαϊκά, να προχωρήσουν λίγο πιο μπροστά. Να έχουν μια καλύτερη, ας το πούμε, αντιμετώπιση. Κάτι πρέπει να γίνει, δεν γίνεται διαφορετικά. Είναι σίγουρα σωστή λογική και μας το δείχνει η καθημερινότητα, αλλά στο έκτο έτος, δηλαδή μετά τα 6 χρόνια. Μπορεί και να μην είναι μετά το έκτο έτος, αλλά μπορεί να είναι μια συνολική θεώρηση που θα παίζει ρόλο τα 6 χρόνια του πανεπιστημίου. Σημαντικό ρόλο. Θα μπορούσα να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό. Εγώ είμαι απόλυτα σύμφωνη με αυτό που λέτε. Όχι μόνο στο τέλος του έκτου έτους, αλλά και σε περίπτωση που είναι σπαστή μια ειδικότητα και στο τέλος του πρώτου κόμματο του παρόντου μέρους να γίνει ξανά αξιολόγηση του ειδικευμένου, γιατί έτσι γίνεται στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Οι διπλανές βαλκανικές μας χώρες, παρόλο που σε οι περισσότερες περιπτώσεις μπορεί να είναι και αμυστοί, κρατούν ακόμα το θεσμό των εξετάσεων για την είσοδο στην ειδικότητα, με ένα σύνολο ενός πολύ δυνατού βιογραφικού. Γιατί αυτό που τους ενδιαφέρει είναι ο γιατρός που θα βγει, ουσιαστικά να μπορέσει να παρέχει σωστή υπηρεσία και να τον αξιοποιήσει και το σύστημα, βάζοντας τον σε κάποια ακαδημαϊκή θέση, σε κάποια καλή κλινική θέση, αλλά και ο ίδιος να έχει μια προοπτική και να μείνει στη χώρα του. Επομένως, συμφωνώ με αυτό, γιατί έτσι κινείται η Ευρώπη. Καταλαβαίνω την ανησυχία του κάθε
φοιτητή και του κάθε ιατρού, ο οποίος έχει βαρεθεί πλέον να περνά από μια διαδικασία εξετάσεων, αλλά ίσως η ποιότητα αυτών των εξετάσεων που θα τεθούν μετά την ειδικότητα να έχει διαφορετικό χαρακτήρα. Μαθαίνεις από τις εξετάσεις, αξιολογείς από τις εξετάσεις και ίσως πιθανότητα να υπάρξει και ένα χρηματικό ποσό, όπως γίνεται στην Αμερική, όπως γίνεται στην Αγγλία, έτσι ώστε αυτός ο οποίος θα δώσει τις εξετάσεις να πηγαίνει με πιθανότητα να τις κερδίσει. Δεν υπάρχει και ένα κίνητρο. Συγγνώμη, αυτό που πιστεύω φοβούνται όλοι οι νέοι άνθρωποι που είναι στη διαδικασία των εξετάσεων είναι δύο πράγματα. Τι εξετάσεις είναι αυτές και ποιοι θα αξιολογήσουν αυτές τις εξετάσεις. Μα γι' αυτό έχουμε και την ακαδημαϊκή κοινότητά μας, η οποία είναι ευρύ, η οποία είναι έγκριτη για να μπορέσει να θέσει τα όρια χώρας. Εγώ ακριβώς αυτό. Είναι εδώ. Μπορεί μια εκ των ερωτήσεων που θα σας κάνω. Μπορείτε εσείς να προασπίσετε αυτό το πράγμα. Το διάβολο το πει. Γιατί να μην μπορούμε να το προασπίσουμε. Εμείς βασιζόμαστε στην Να το ακαδημαϊκή παλέψουμε, δηλαδή. κοινότητα. Γιατί να σταματήσουμε, δηλαδή. Πρέπει να το παλέψουμε, δεν γίνεται διαφορετικά. Παλεύουμε κάθε μέρα, έτσι, με πολλά πράγματα. Και εμείς είμαστε άνθρωποι, δηλαδή και εμείς έχουμε ανησυχίες και εμείς έχουμε παιδιά που θέλουμε και εμείς να τα δούμε να προοδεύουν και έχουμε όλα αυτά τα πράγματα. Να το παλέψουμε, γιατί να μην το παλέψουμε. Να τις κατοχυρώσουμε. Εγώ δεν είπα να γίνουν έτσι. Δηλαδή, άντε βγάλαμε εξετάσεις όπως βγήκε τώρα ένα νομοσχέδιο που αν το διαβάσατε, ας πούμε, έχει ένα προσχέδιο μάλλον για εξετάσεις για ειδικότητα. Πρέπει να κατοχυρωθούν πολύ καλά, να κλειστούν πολλές ασφάλειες για να γίνουν εξετάσεις για ειδικότητα. Συμφωνώ. Θα μπορέσετε αυτόν τον άνθρωπο, τον καθηγητή που είπε σωτηρία, να τον περιορίσετε και να τον κάπως να τον απομακρύνετε από αυτή την εγκληματική διαδικασία που έκανε να κόψει το εξάμεινο. Έχετε αυτή την Η απάντηση είναι στην καθημερινότητα. Συγγνώμη που το λέω. Άρα η απάντηση είναι μάλλον εδώ. Και επίσης θα ήθελα να προσθέσω και ότι δεν είναι μόνο το τι θα γίνει και ο φόβος αν θα είναι απόλυτα ξεπρεπή. Είναι και το θέμα ότι μπορεί να έχει αποκτήσει μετά από τις εξετάσεις. Και δεν είναι δεν είναι νοσηλευτική που βαριέται. Δεν είναι νοσηλευτική που βαριέται. Είναι νοσηλευτική που είδε ότι οι εξετάσεις δεν απέδιδαν. Ούτε για να δει τις γνώσεις του, ούτε για να τον καταξιώσει. Είναι απόλαυση να είναι εδώ κανείς μαζί σας, γιατί σε Σωτηρία και ο Στέλιος δεν παίζουν. Κάνουν ερωτήσεις ψευδών στη γωνία. Και η δική μου γνώμη είναι η εξής. Καταρχήν, δεν έχει σημασία τι κάνουν οι ξένοι. Τι κάνουν οι Αμερικανοί ή τι κάνουν οι Ευρωπαίοι. Σημασία έχει τι λέει η λογική μας ότι είναι σωστό. Οι Αμερικανοί σκέφτονται ότι οι Αμερικανοί δεν είναι ευθύς. Εκπαιδεύουν τους ανθρώπους τους για στρατιωτάκια. Στον πυαγωγείο του αυτού που ανοίγει πόρτα. Στο pomolo γυρίζει να το δημιουργήσει πρόβλημα για να ανοίξει. Αν δεν το πει, δεν ξέρει πώς ανοίγει πόρτα. Αυτή όμως η μη ευφυής, ο μη ευφυής λαός έχει διαλέξει ευφυείς διοικητές και 10 χρόνια πριν αποφασίζουν για 10 χρόνια μετά πόσους δερματολόγους χρειάζονται 250 εκατομμύρια άνθρωποι. Και διαλέγουν πώς θα δείτε. 10. 10 δερματολόγια. Όλο τον χρόνο στις ΗΠΑ. Εδώ μόνο το Συγκρού είχε 80. Κάτι πάει καλά λοιπόν. Η Κουβανή, που είναι η χώρα που παράγει του μεγαλύτερου γιατρού στον πλανήτη, του περισσότερου γιατρού στον πλανήτη, έβγαζε γιατρού όσου χρειαζόταν η χώρα τη. Από τη στιγμή που έκανε την επανάσταση και μετά και κατάλαβε ότι υπάρχουν και άλλε χώρε που θα μπορούσαν να εξάγει επαναστατική ιδεολογία όπω στην Αφρική, αποφάσισε μαζί με την ιδεολογία, μαζί με του στρατιωτικού ακολούθου, μαζί με το στρατό και τα όπλα που έστειλε, θα έστειλε και γιατρού. Σε κάθε χωριουδάκι τη Κούβα έγινε ιατρική σχολή και έβγαζε άπειρου γιατρού. Αλλά ήταν ένα σχέδιο. Το κάνει απλά. Η καταβλητική ελληνική νοοτροπία είναι βγάζουμε περισσότερους γιατρούς γιατί έτσι θέλουν οι ψηφοφόροι μας. Για να πάρουμε το ψήφο την επόμενη φορά. Θα μπορούσαμε να βγάλουμε εθνικούς, αλλά δεν βγάζουμε γιατί θέλουν ψηφοφόρους γιατρό. Και μπαίνουν 125 και βγαίνουν 825. Επομένως, μετά μπαίνουμε στο πρόβλημα που θέτει ο κ. Λιονής, πώς θα διαλέξουμε από τους 825 αυτό να κάνουμε παιδιά. Και φτάνουμε στο πρόβλημα που θέτετε εσείς πολύ σωστά, που ξέρω εγώ ότι οι εξετάσεις που θα βάλετε θα είναι αξιόπιστοι, δεν θα είναι το ίδιο τσίρκο που βιώνουμε κάθε μέρα. Ο κύριος έκοψε μόνο 6 τυχερίστηκε, προσωπικά όλο το έτος. Η απάντηση είναι για να μην λέμε λόγια και θα υποστηρίζουμε. Αυτά είναι τέχες. Πώς θα υποστηρίξουμε. Εγώ θέλω να καταλάβω πώς πρακτικά θα κάνω αυτό που λέτε πραγματικότητα. Αλλιώς με λόγια θα σας πω θα υποστηρίξω. Πώς πρέπει να γίνει και θα λέω τους κορέδουσα. Πώς πρακτικά θα γίνει αυτό. Εγώ Βασίλειο, εγώ ο κ. Βικίνης, εγώ ο κ. Τσιόδρας,
Πώς. Λοιπόν, εγώ κάνω την εξής πρόταση. Καταρχήν, δεν είναι νοοτροπικό να πάρω όπλα ούτε να αυτοπυρποληθώ στο Σύνταγμα. Είμαι γενικός φουγουτσιάς. Δεν μπορώ, δεν έχω αυτό το θάρρος. Αποκτώ περισσότερο θάρρος μέσα σε μια ομάδα. Θα πρότεινα το εξής. Να κάτσουμε εδώ και να φτιάξετε εσείς, γιατί εγώ δεν έχω την ελευθερία την χρονική, μία πρόταση πώς θα γίνουν αξιόπιστες εξετάσεις και θα γίνουν αδιάβλητες προς το Υπουργείο, προς την Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή του Υπουργείου. Και να το διαβάσω και αν συμφωνώ θα το προσυπογράψω. Αν διαφωνώ θα σας πω τις παρατηρήσεις μου και αν συμφωνείτε και εσείς βάζω την υπογραφή μου και παίρνω το μέρος της ευθύνης που μου αναλογεί σε αυτό το σύλλογο. Αν το Υπουργείο το υιοθετήσει ή όχι, είναι στο χέρι του. Αλλά εγώ θα έχω κάνει το ποσοστό ευθύνης που αναλογεί ως Έλληνας πολίτης. Δεν μπορώ να κάνω κάτι παραπάνω. Αν αλλάξει κάτι στο γονίδιο μου και γίνω κολοκοτρώνης, θα πω μπροστά, αλλά γιατί δεν είναι. Ναι, αναφέρατε πολύ σωστά το πρόβλημα του υπερβολικού αριθμού φοιτητών, ο οποίος έχει δημιουργήσει προβλήματα και στην αναμονή για την ειδικότητα με τις λύσεις που αναφέρατε και στην εκπαίδευση στο αμφιθέατρο. Εσείς ως ιατρικοί, τι κάνουμε για να το αντιμετωπίσουμε αυτό, ή τι μπορούμε να κάνουμε? Η τελική απόφαση για το ποιοι θα μπουν στην ιατρική από την ακαδημαϊκή κοινότητα λαμβάνεται και ο αριθμός των εισακτέων είναι καθορισμένος. 125 είπατε. Γιατί γίνονται 280? Λαμβάνονται από αυτούς που γίνονται στη Βουλή. Αυτοί αποφασίζουν. Η εισήγηση του Πανεπιστημίου είναι 125 και έρχεται απάντηση από το Υπουργείο, όχι 800. Γιατί τη δέχεστε? Γιατί είμαστε χέστες. Βοηθήστε. Αν είμαστε όλοι μαζί, μπορεί να έχουμε περισσότερη δύναμη. Αυτή είναι η γνώμη μου. Μπορεί να κάνω λάθος. Πάντως δεν τη δεχόμαστε με την έννοια ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 125 και στο τέλος βγαίνουν 800. 800 εμφανίζονται. Δεν βγαίνουν 800 στη σχολή. Εγώ τουλάχιστον αυτό ξέρω. Το έκτο έτος δεν έχει 800. Το δικό μου έτος, το πρώτο, έχουν ήδη γίνει 280 στο αμφιθέατρο. Πώς γίνεται αυτό? Από 125. Είναι οι μεταγραφές, είναι όλα αυτά. Αλλά και από τη στιγμή υπάρχει και πρακτικά. Δηλαδή, από τη στιγμή που υφίσταται το έργο, τουλάχιστον να γίνει πιο πρακτικά το μάθημα. Να μην είναι 280 σε ένα αμφιθέατρο. Ας γίνουν 2 βάρδιες. Ας γίνουν 100, θα είναι διαφορά. Αυτό που είπε ο κ. Βασιλείου, νομίζω έχει το πιο δίκιο. Κάντε ένα κείμενο που νομίζετε εσείς ότι είναι σωστό. Δώστε το και εμείς, αν νομίζουμε ότι είναι σωστό και εκεί που δεν νομίζουμε, θα κάνουμε μια υπογραφή από κάτω με το όνομά μας. Και θα πάει, ας πούμε, και άμα θέλετε, και στο, εγώ το προσυπογράφω να πάει και στο ΔΣ, δεν με ενδιαφέρει. Αν θέλετε εσείς και νομίζετε ότι με αυτά που θα πείτε θα κερδίσουμε κάτι. Έτσι. Υπάρχουν και άνθρωποι στη σχολή που ασχολούνται αυτή τη στιγμή συστηματικά με την ιατρική εκπαίδευση, άνθρωποι όπως ο Γιορδάνης Παπαδόπουλος και άλλοι που έχουν ενδιαφέρον. Και οι οποίοι κάνουν και σεμινάρια, θα κάνουν και ένα διεθνές σεμινάριο νομίζω για κλινική έρευνα σε λίγες εβδομάδες. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ισχύσαν και ενώσεις που λέει ο Παντελής. Μπορούν να μαζευτούν μαζί και να κάνουν κινήσεις και προς την ιεραρχία της σχολής, έτσι προς τον πρόεδρο. Γιατί μην περιμένετε από κάποια στελέχη τα οποία είναι χαμηλόβαθμα σχετικά να κάνουν τις επαναστατικές κινήσεις. Είναι όχι αδύνατο, δεν είναι καταδικασμένο σε αποτυχία. Από τις δυνάμεις μας να κάνει. Πρέπει να είναι. Δεν θα μας σώσει κανείς. Εμείς ασχοληθούμε με τις δικές μας δυνάμεις. Πρέπει να είναι. Γιατί ενώσει. Παρακολουθώ με πολύ ενδιαφέρον τη συζήτηση αυτή, αλλά βλέπω ότι μάλλον δεν είσαστε ενήμεροι για τις προβλέψεις του νέου νομοσχεδίου για την αναμόρφωση και εσύ και την ειδικότητα. Το διάβασα αυτό και έκανα τις παρατηρήσεις μου, διότι εμένα προσωπικά με βρίσκει σαν πολίτη και σαν πρώην ασθενή, με βρίσκει τελείως αντίθετη. Πρώτον, δεν συμφωνώ με τη μεταφορά των αρμοδιοτήτων της χάραξης κρατικής πολιτικής από το κράτος, δηλαδή το Υπουργείο, σε ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Και δεύτερον, δεν συμφωνώ με τη μεταφορά της εκπαίδευσης των ειδικευομένων σε ιδιωτικές ενώσεις προσώπων όπως είναι οι ιατρικές εταιρείες. Δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας και αν οι φοιτητές εδώ και οι νέοι γιατροί έχουν διαβάσει το σχέδιο νόμου, αλλά θα έλυνε πάρα πολλά θέματα από αυτά με τα οποία συζητάμε τώρα. Όλα τα νομοσχέδια που βγαίνουν είναι δοκιμές. Δοκιμάζουν τις αντιστάσεις της κοινότητας.
εάν το δεχόμαστε διαμαρτύρητα ή αν αφήνουμε κάποιους τραμπούκους να πάνε να σπάνε τα μάρμαρα και να εκπροσωπούν όλους μας αυτοί, στρώμε τους μόνους. Εάν σταθούμε σαν αξιοπρεπείς άνθρωποι, γράφουμε ένα κείμενο, το στέλνουμε εκεί που πρέπει και το υποστηρίζουμε όλοι με την παρουσία μας και με τον λόγο μας όπου βρεθούμε, θα καταλάβουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν ανέχονται αυτή τη συμπεριφορά και θα μαζευτούν. Δοκιμάζουν και τους παίρνουν. Και έχουμε φτάσει εδώ που φτάσαμε. Ας μην τα επιτρέψουμε. Εγώ, επειδή είμαι εμπλεκόμενος στην ιατρική εταιρεία της ειδικότητάς μου, είχαν έρθει κάποιες ας το πούμε, προτάσεις από το Υπουργείο πάνω στο θέμα της εκπαίδευσης και η ιατρική εταιρεία, που είναι ο υπεύθυνος επιστημονικός φορέας, έτσι δεν είναι συνδικαλιστικός φορέας, υποτίθεται ότι είναι επιστημονικός φορέας για την ειδικότητα, εξέφρασε τις απόψεις πάνω στο θέμα της εκπαίδευσης. Πάντως, να μου επιτρέψετε, στο θέμα της εκπαίδευσης, οι απόψεις που καταγράφει όσον αφορά τις ιατρικές εταιρείες δεν είναι και τόσο λανθασμένες. Γιατί οι ιατρικές εταιρείες τους βάζει σε μια υπευθυνότητα να οργανώσουν σε πανελλήνιο επίπεδο την εκπαίδευση των ειδικευομένων. Και να μπορούν να κάνουν εκπαίδευση ακόμα και στον ειδικευόμενο που κάνει ειδικότητα σε ένα μέρος το οποίο δεν είναι προσβάσιμο όπως είναι, ξέρω εγώ, σε αυτό που είναι στην Αθήνα. Βάζουν μερικά στοιχεία που απλώς οι ιατρικές εταιρείες πρέπει να τα αξιολογήσουν και να δουν μετά πώς θα τα δώσουν. Δηλαδή, τους δίνει μια μεγαλύτερη υπευθυνότητα στο θέμα. Και δεν είναι οι ιατρικές εταιρείες όλες ανεύθυνες. Έχουν μέσα ανθρώπους που ασχολούνται καθημερινά με εκπαιδευτικά προγράμματα, με προσπάθεια ομογενοποίησης της εκπαίδευσης. Δεν είναι τόσο λάθος αυτό. Η ελληνική εταιρεία Λιμόξο κάνει πανελλαδικά μαθήματα, τα οποία μεταδίδονται με τηλεοπτική σε όλη την Ελλάδα. Συμμετέχουν όλα τα νοσοκομεία τα οποία δίνουν εξειδικήσεις της Λιμόξης και είναι μια, νομίζω, πρωτοπόρα προσπάθεια και έχουν εντάξει αρκετοί αξιόλογοι συνάδελφοι σε αυτά και ο εαυτός μου και νομίζω είναι πολύ επιτυχημένο το όλο πρόγραμμα. Και εμείς κάνουμε e-learning, έτσι, το οποίο σημαίνει ότι ανά πάσα στιγμή ένας στον υπολογιστή του μπορεί να πει και να έχει και εικόνα από τον ομιλητή και από τις διαφάνειές του πανελλαδικά, ακόμα και αν είναι στο σπίτι του, ακόμα και αν είναι στο κέντρο υγείας. Δηλαδή δεν είναι τόσο λάθος αυτό το πράγμα να μπουν οι ιατρικές εταιρείες στο παιχνίδι της εκπαίδευσης πανελλαδικά. Δεν ξέρω πώς θα βγει στην πράξη αυτό, δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτή τη στιγμή. Αλλά νομίζω ότι σαν ιδέα θα πρέπει να την δούμε πρώτα. Δεν είναι τόσο λαθασμένη. Υπάρχει κάποια τελευταία ερώτηση, γιατί πρέπει για πρακτικούς λόγους να κλείσουμε. Θα έχει περάσει πολλή ώρα. Θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι άλλο? Ευχαριστούμε πολύ όλους, ιδίως τους ομιλητές. Υπάρχει περιθώριο να